bro. Jig? Yes. On Enchiku no strike. On jigs I got some stupid. Very strong tide, eh? And I think they are against the... Against. Yeah, you have in front of you. Probably push. Mhm. Whoa, whoa. Very big fish. Grouper. Very high, eh? Not. Yes. Yes. And Yeah, you can. wow. Get it. Wow. Nice. A nice one, yes. Woo. Yes. Ah. Ένα από τα μεγαλύτερα θέματα που απασχολούν τους ψαράδες του short jigging είναι τα σκαλώματα. Ένα σκάλωμα εγκυμονεί πολλά θέματα όσον αφορά τον εξοπλισμό. Το πιο απλό είναι το πιο βάρβαρο είναι να χάσεις το πλάνο σου. Από εκεί και πέρα μπορεί να χάσεις και όλο το leader, μπορεί να χάσεις και πολλά μέτρα από το νήμα. Και το πιο light είναι άμα ξεσκαλώσει ο πλάνος να έχεις καταστρέψει απλά την αιχμή των assist. Όπως και να έχει, όλες αυτές οι καταστάσεις είναι δυσάρεστες και τρώνε χρόνο, χρήμα και καλή διάθεση. Οπότε σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να αποφεύγουμε όσο γίνεται τα σκαλώματα στο short jigging. Θα δούμε μερικές στρατηγικές που είμαι βέβαιος ότι θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ σε αυτό το πάρα πολύ σημαντικό τομέα. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Μόλις πατώσουμε, σηκώνουμε αμέσως και δεν αφήνουμε τον πλάνο να κάθεται πολλή ώρα στο βυθό. Αυτό μπορεί να γίνει για πολλούς λόγους. Πρώτος και σημαντικότερος είναι τα ρέματα. Αν υπάρχουν ρέματα, όταν πατώσει ο πλάνος στο βυθό, τα ρέματα τραβάνε όλο το νήμα μας και το παράμαλό μας, με αποτέλεσμα να τον σύρουν λίγο και τα αγκίστρια να αρπάξουν το σκληρό βυθό αν είναι σκληρός. Σε αυτή την περίπτωση πολλές φορές δεν καταφέρουμε να τον ξεσκαλώσουμε
και ο πλάνος μπορεί να μείνει για πάντα εκεί. Γενικότερα, μόλις ο πλάνος κάτσει στο βυθό, τα σιστάκια, ειδικότερα άμα είναι μικρά και ελαφριά, κάθονται κάπου πρόχειρα. Εμείς έχουμε το νου μας και με το που ακουμπήσουμε το βυθό ξεκινάμε και τεινάζουμε και δεν δίνουμε χρόνο στα assist να κρεμάσουν και να αρπάξουν το βυθό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό για να γλιτώσουμε σκαλώματα. Επίσης πρέπει να θυμόμαστε όταν ο πλάνος πατώσει πρώτη φορά, το νήμα, επειδή επιπλέει, έρχεται σε όλη την επιφάνεια του νερού παράλληλα και κατεβαίνει κάθετα ακριβώς πάνω από τον πλάνο μας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εμείς όταν τζιγκάρουμε πρώτη φορά, η τάση που θα δεχτεί ο πλάνος είναι κάθετη και όχι προς τα εμάς λόξα, που σημαίνει ότι θα κάνει παπ αυτό και θα ανέβει αρκετά οριζόντια. Με αποτέλεσμα το ενδεχόμενο σκαλώματος να είναι σχετικά μικρό. Όσο εμείς τζιγκάρουμε και αφήνουμε τον πλάνο να πατώνει και να ξαναπατώνει, το νήμα πλέον έχει αρχίσει και κοιτάει εμάς. Οπότε όταν ξεκινάμε και τζιγκάρουμε, εκεί που ο πλάνος τειναζόταν κάθετα, τώρα τεινάζεται παράλληλα. Οπότε άμα έχει μια πέτρα μπροστά ή βράχο, στο τζιγκάρισμα αρπάζει. Πού καταλήγουμε σε αυτή την περίπτωση? Ότι αν θέλουμε να αφήσουμε τον πλάνο να πατώσει, τον αφήνουμε μόνο πρώτη, δεύτερη, βαριά, τρίτη φορά και ήδη είναι οριακά. Από εκεί και πέρα πρέπει να υπολογίζουμε το πέσιμό του και να μην τον αφήνουμε να πατώνει κάτω. Θα πρέπει δηλαδή στα τελευταία μέτρα να ξεκινάμε το τζιγκάρισμα και να τον σηκώνουμε πριν να κουμπίσει κάτω. Αυτή είναι μια πάρα πολύ καλή στρατηγική για να αποφεύγουμε σκαλώματα. Σημειώνω ότι όσο πιο έντονα είναι τα ρέματα, τόσο πιο μεγάλο είναι και το ρίσκο να τον αφήσουμε να πατώσει. Όταν βλέπουμε δηλαδή ότι βαράμε αριστερά και μέχρι να πατώσουμε έχουμε έρθει σχετικά δεξιά, δεν αφήνουμε να πατώσουμε ξανά, γιατί σίγουρα κάποια στιγμή θα φάμε σκάλωμα. Οπότε θα δείτε και πολλοί από εσάς ότι σε ρέματα όταν πατώνετε έρχονται και τα περισσότερα σκάλωματα. Άλλος λόγος που σκαλώνουμε εύκολα είναι τα αγκίστρια. Αμέ, πολύ σωστά ακούσατε. Όσο πιο βαρύ το αγκίστρι, όσο πιο μεγάλο και όσο μεγαλύτερη κούρμπα έχει, τόσο πιο εύκολα σκαλώνουμε. Όσο πιο ελαφρύ είναι το αγκίστρι, τόσο πιο δύσκολα σκαλώνουμε. Όσο πιο βαρύ είναι ένα αγκίστρι και σκαλώσει, τόσο πιο δύσκολα αφήνει το σκάλωμα. Όσο πιο ελαφρύ είναι ένα αγκίστρι, τόσο πιο εύκολα αφήνει το σκάλωμά του. Οπότε, ελαφριά αγκίστρια, επειδή τείνουν να τρώνε μεγαλύτερη τάση από τον πλάνο καθώς εμείς τον χτυπάμε, αμολάνε πιο εύκολα το άρπαγμά τους από τα βράχια. Βαριά και μεγάλα αγκίστρια με μεγάλη κούρμπα δεν αφήνουν με τίποτα. Οπότε το υπολογίζουμε και αυτό. Το βάρος των αγκιστριών παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στα σκαλώματα. Επίσης το βαρύ αγκίστρι, μόλις κάτσει ο πλάνος, σε ένα βράχο για παράδειγμα, όπως εδώ πέρα, έτσι, τα αγκιστράκια κάθονται πάρα πολύ απαλά κάπου. Και στο ξεκίνημα, αν καρφωθούν και κάνουμε τάκ-τάκ, αμολάνε. Ένα βαρύ και μεγάλο αγκίστρι θα κρεμάσει αμέσως κάτω και θα αρπάξει, και άμα και μεγάλη κούρμπα, αρπάζει και πολύ πιο εύκολα επιφάνειες. Όσο πιο μικρή είναι η κούρμπα του, τόσο πιο δύσκολα. Αυτά έχουν να κάνουν βέβαια και με τα ψάρια που κυνηγάμε. Αλλά αυτό θα το πούμε σε άλλο βίντεο. Πότε επιλέγουμε αγκίστρια με μεγάλη κούρμπα και πότε αγκίστρια με μικρή κούρμπα. Ο κανόνας όμως λέει, όσο μικρότερη η κούρμπα στα αγκίστρια, τόσο πιο δύσκολα σκαλώνουμε. Είτε έχουμε ένα, είτε έχουμε δύο. Οκ. Άλλο ένα θέμα που προκαλεί σκαλώματα, πάρα πολύ σημαντικό, είναι το μήκος του assist. Δεν το ξέρατε αυτό, Μάλιστα. Σε αυτόν εδώ τον πλάνο, κοιτάξτε πόσο μακρύς είναι και πού σταματάνε τα assist hook, αρκετά ψηλά. Σωστά? Ωραία. Τα assist hook, άμα ήταν μισή απόσταση, πιο κοντά και ήταν εδώ, για παράδειγμα, τόσο λιγότερα σκαλώματα θα είχαμε και πάλι. Γενικά, όσο πιο μακρύ είναι το assist και κρεμάει μακριά από τον πλάνο, τόσο πιο εύκολα αρπάζει την περιοχή γύρω του και σκαλώνει. Δηλαδή, αν είχαμε ασιστάκια τα οποία ήταν τελείως κολλημένα στο κεφάλι, θα ήταν ακόμα πιο δύσκολο να σκαλώσει. Φυσικά αυτό βέβαια δεν θα προσέφερε και πολλά πράγματα στο ψάρεμά μας. Οπότε, κρατάμε στο μυαλό μας ότι όσο πιο κοντό είναι το assist,
το κορδονάκι του assist, τόσο λιγότερα σκαλώματα θα έχουμε στο ψάρεμά μας. Κρατήστε στο μυαλό, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω. Οπότε εσείς όλοι που βάζετε μακρύ assist για να πιάνει το ψάρι, το οποίο είναι κακό πάλι να ξέρετε, γιατί έχουμε πει κάποια πράγματα για το μήκος του assist, τα οποία θα τα αναλύσω σε άλλο βιντεάκι ξεχωριστά. Μακρύ assist, σκάλωμα. Πιο κοντό assist, λιγότερα σκαλώματα. Και εννοείται στο short jigging δεν βάζουμε ασιστάκι πίσω, εννοείται όχι σχαλαγιά, γιατί ανεβάζουμε το ποσοστό σκαλώματος κατά 150-200%. Οπότε μόνο στο κεφάλι. Άλλωστε έχετε δει και από τα βίντεό μου, το ψάρι προσανατολίζεται πάντα στο κεφάλι του πλάνου, οπότε τα assist άμα είναι εδώ πέρα θα το πάρουν το ψάρι ό,τι και να είναι. Yes. Okay. Μετά παίζει ρόλο και ο τύπος του πλάνου. Δηλαδή, άλλοι πλάνοι σκαλώνουν πιο εύκολα, άλλοι σκαλώνουν πιο δύσκολα. Για παράδειγμα, οι οπισθόβαροι πλάνοι, παράδειγμα, έρχονται πάντα με τον κόλο, τα assist είναι πάνω. Με το που πέσουνε, τα ασιστάκια είναι τα τελευταία που ακουμπάνε κάτω και με το τζιγκάρισμα σηκώνεται πολύ πιο εύκολα και φεύγει επάνω, εφόσον το βάρος είναι πίσω. Οπότε οι οπισθόβαροι πλάνοι σκαλώνουν σχετικά πιο δύσκολα από τα υπόλοιπα είδη πλάνων. Οι πιο εμπροστόβαροι πλάνοι πάλι σκαλώνουν πιο εύκολα. Από τη στιγμή που συνήθως πέφτουν και σκάνε κάτω με τη μούρη, με τη μούρη θα σκάσουν πρώτα και στο τζιγκάρισμα θα σηκωθεί η μούρη πιο δύσκολα από έναν οπισθόβαρο. Άρα οι εμπροστόβαροι πλάνοι είναι η νούμερο 1 σε σκάλωμα. Πιο εύκολο να σκαλώσουν και πιο δύσκολο να ξεσκαλώσουν. Και μετά είναι οι μεσόβαροι, οι οποίοι πέφτουν ακανόνιστα κάτω, οι οποίοι είναι λίγο λότο το αν θα σκαλώσουν ή όχι. Είναι καθαρά με ποια μεριά θα ακουμπήσουν πρώτα. Ωστόσο οι μεσόβαροι, όταν τον τζιγκάρεις, σηκώνεται σχετικά εύκολα η μούρη,
Οπότε είναι, όπως είπα, καθαρά θέμα τύχης αν θα σκαλώσει εύκολα ή όχι. Οπότε τώρα ξέρετε ότι ακόμα και ο τύπος πλάνου παίζει μεγάλο ρόλο. Γι' αυτό και πολλές φορές σε πολύ άγρια σημεία καλό είναι να χρησιμοποιούμε οπισθόβαρους πλάνους, ειδικά αν έχει και έντονες καιρικές συνθήκες ή ρέματα, ώστε και πιο γρήγορα να φτάνουμε στο βυθό και να αποφεύγουμε όσο γίνεται τα σκαλώματα. Με έντονα ρέματα, άγριο βυθό και παράδειγμα προστόβαρο πλάνο είναι suicide, οπότε αποφύγετε το. Γενικά, άμα έχουμε και χρωματιστό νήμα, μπορούμε να μετράμε τα διάφορα χρώματα και αν είμαστε σε μπαλκόνι που λέμε, δηλαδή είμαστε σε ένα πολύ κοφτό σημείο που μπροστά μας κρεμάει 20 μέτρα και στη βολή μας πάει 30, τότε με βάση τα ανήματα και το πέσιμο του πλάνου, ταχύτητα πεσήματος πλάνου, μπορούμε να υπολογίζουμε ώστε πάντα να σταματάμε πριν ξαναπατώσουμε. Γενικά να ξέρετε, αν στοχεύουμε σε ψάρια του βυθού, δεν είναι ανάγκη να πιάνουμε πάτο πάντα. Άλλωστε και το χτύπημα του πλάνου στο βυθό δεν είναι πάντα και ό,τι καλύτερο, έτσι. Δημιουργεί ένα πολύ αφύσικο θόρυβο για τα ψάρια. Μαθαίνουμε λοιπόν το λεγόμενο air time και προσπαθούμε ο πλάνος πριν ακουμπήσει βυθό να ξανατιναχθεί επάνω. Εμείς κρατάμε στο μυαλό μας ότι προσπαθούμε να είμαστε στα τελευταία 5 με 7 μέτρα από το βυθό. Σε αυτή την απόσταση ακόμα και ένα ψάρι μια στήρα μπορεί να σηκωθεί και να βαρέσει εύκολα στα πρώτα 5 μέτρα. Δεν θα κάτσει να το σκεφτεί, είναι πολύ ψηλά αυτό το ψαράκι για να το φάω, έτσι. Οπότε, ειδικό και η συναγρίδα ακόμα πιο εύκολα. Οπότε μην τρελαινόμαστε στο να ακουμπάμε συνέχεια κάτω, δεν είναι απαραίτητο πάντα, έτσι. Χώρια ότι ο βυθός έχει ένα ανάγλυφο, το οποίο μπορεί να είναι 1-2 μέτρα κοτρώνα εδώ πέρα να είναι 2 μέτρα πιο χαμηλά και μετά ξανά 2 μέτρα πιο πάνω, οπότε είναι μεγάλο ρίσκο εμείς να τον αφήνουμε συνέχεια να πατώνει, γιατί αν πέσει πίσω από κάποιο σήκωμα είναι πολύ πιθανό να σκαλώσει και να το χάσουμε ή να γδάρουμε νήμα ή παράμαλο, οπότε μετά δεν ξαναδέσε. Οπότε, όπως είπα, προσπαθούμε μετά το πρώτο πάτωμα, δεν ξαναφήνουμε να πατώσει ο πλάνος και αν είναι τόσο χάλια οι καταστάσεις, στην πρώτη βολή μετράμε χρώματα μέχρι να πατώσουμε, στην πρώτη βολή και από εκεί και πέρα σε όλες τις άλλες βολές δεν αφήνουμε να ξαναπατώσει. Μετράμε τα χρώματα που φεύγουν από το μηχανισμό μας και αν για παράδειγμα ο πλάνος πατώνει την ώρα που το μοβ έχει φτάσει στη μέση του, ξέρουμε ότι 10 μέτρα είναι το μοβ, άρα στα τελευταία 5 μέτρα ο πλάνος πάτωσε. Δηλαδή μπροστά από το μοβ υπάρχει κάποιο άλλο χρώμα, έτσι. Οπότε αν για παράδειγμα πούμε ότι κάναμε μια βολή 70 μέτρα, έτσι, και πήρε και άλλα 20 μέτρα να πατώσει, πριν το μοβ είναι ένα κίτρινο για παράδειγμα και έχουμε πατώσει, έχει φύγει όλο το κίτρινο από το μηχανισμό μας και το μισό μοβ, τότε ξέρουμε ότι στην επόμενη βολή, μόλις ξεκινήσει να φεύγει το μοβ από το μηχανισμό και πριν φτάσει στη μέση του, εμείς κλείνουμε το pick-up, περιμένουμε λίγο με κλειστό το pick-up χωρίς να αφήνουμε να φύγει άλλο το νήμα και ξεκινάμε και τζιγκάρουμε και ξέρουμε ότι είμαστε αρκετά ήδη πολύ χαμηλά στο βυθό. Και από εκεί και πέρα ξέρουμε ότι κάθε 3 χτυπήματα που κάνουμε, αν ο μηχανισμός μας για παράδειγμα έχει ανάκτηση 114 εκατοστά, ξέρουμε ότι 3 μανιβελιές είναι 3,5 μέτρα περίπου, έτσι. Άρα ξέρουμε ότι αν χτυπήσουμε 5 μανιβελιές είναι 5-5,5 μέτρα. Εγώ προσωπικά μπορώ να χτυπήσω 7 μανιβελιές λοιπόν για να ανέβω γύρω στα 8 μέτρα από το βυθό. Ανοίγω pick-up και μετράω τα χρώματα του μηχανισμού που φεύγουν. Μάλιστα πολλά χρώματα ανά 10 μέτρα αλλάζουν, όπως είπαμε, χρώμα, αλλά και μέσα στο ίδιο χρώμα έχει μικρά σημαδάκια που σου δείχνουν το κάθε μέτρο ξεχωριστά. Οπότε και πάλι μπορούμε να υπολογίσουμε με ακρίβεια πόσο θέλουμε να αφήσουμε το πλάνο να πατώσει. Μέσα σε όλη αυτή την εξίσωση πάντα υπολογίζουμε ότι μετά την πρώτη βολή είμαστε σε V και όσο τζιγκάρουμε, λόγω της τάσης η γωνία νήματος αρχίζει και ισιώνει, οπότε όσο ερχόμαστε κοντά δεν ισχύουν τα ίδια, αλλά
οι αποστάσεις που αφήνουμε το νήμα να τρέξει είναι πολύ μικρότερες. Λογικό, έτσι. Εδώ φυσικά φαίνεται και η ανωτερότητα του πολύχρωμου νήματος. Προσωπικά εγώ, αν μπορούσα, θα επέλεγα ένα πιο ουδέτερο χρώμα νήματος, ένα λαδί, ένα γκρι μονόχρωμο, να μην πολύ τραβάει την προσοχή γιατί τα ψάρια έχουν πονηρέψει, αλλά το μέτρημα με διαφορετικά χρώματα νήμα είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό και μας βοηθάει πάρα πολύ στο μέτρημα και τον υπολογισμό του πόσο πέφτει ο πλάνος, έτσι. But if a good fish attack you there, yes. Yes. Ora in the shallow,